Καταρχάς να πούμε ότι ο Ερντογάν έχει κάνει το 2011 μία ομολογημένη, έχει ανακοινωθεί επίσημα, εγχείρηση στο Παχύ Έντερο. Μάλιστα είχα δει και μία συνέντευξη του καθηγητή ιατρικής που τον εγχείρησε, Ναι. και είπε ότι ήταν στο πρώτο στάδιο γνωστή ασθένεια. Στη συνέχεια γράφτηκε, χωρίς να έχει ανακοινωθεί επίσημα, ότι έκανε το 2012 δεύτερη εγχείρηση κάπου στη Γερμανία. Με συγχωρείτε. Ναι. Και το άλλο θέμα της υγείας του είναι ότι πάσχει από επιληψία. Και αυτό λέγεται επειδή μια φορά είχε λιποθυμήσει μέσα στο αυτοκίνητό του, δεν μπορούσε να βγει και έσπασαν το αυτοκίνητο ενώπιον του κόσμου στις κάμερες, έσπασαν με πυροσβεστήρες για να μπορέσουν να τον απεγκλωβίσουν. Αυτά είναι τα σίγουρα. Από εκεί και μετά έχει γραφτεί, αλλά πάλι δεν έχει επιβεβαιωθεί από επίσημες πηγές, ότι έχει κάνει αλλεπάλληλες επεμβάσεις πάλι στο Παχύ Έντερο. Ότι είναι υπό συνεχή ιατρική παρακολούθηση, φαρμακευτική αγωγή κτλ. Το γεγονός ότι ο ίδιος είπε ότι είχα κρυολόγημα στο στομάχι, πάλι προσανατολίζει το πρόβλημα της υγείας του εκεί κάτω. Εκεί το είπε και ο ίδιος. Ναι. Τώρα, αυτά που έχουμε, αυτά που σας είπα είναι δεδομένα. Επίσης δεδομένο είναι ότι χθες ήταν να πάει στο Κρυ-Καλέ, το Γεωσγάτι και τη Σεβάστια. 3 σημαντικούς νομούς όπου παίρνει ποσοστά 50, 60 και 70% Ερντογάν. Δεν πήγε. Σήμερα ήταν να πάει ίσως στην κορυφαία ημέρα της προεκλογικής του εκστρατείας. Δηλαδή στην ενεργοποίηση από σήμερα το συγκρότημα που κατασκευάζεται στο ΑΚ του γιου της Μερσίνας γίνεται κανονικά και τυπικά πλέον πυρηνικός σταθμός παραγωγής ηλεκτρικής ενέργειας. Ο Ερντογάν ήθελε να πάει εκεί, ήθελε να καλέσει και τον Πούτιν. Τελικώς ο Πούτιν θα έβγαινε με τηλεδιάσκεψη σε οθόνη. Δεν πάει ούτε εκεί. Αυτό μας δίνει το δικαίωμα να πούμε ότι η κατάσταση της υγείας του δεν επιτρέπει να κάνει αυτό. Δεν λέμε ούτε σοβαρή, ούτε μη σοβαρή, για να μην να είμαστε και συνεπείς απέναντι στους τηλεθεατές. Πάντως, ο Τσομέζ, ένας γιατρός προσωπικός του Ερντογάν, που τώρα είναι υποψήφιος βουλευτής στο καλό κόμμα της Αξενέρ, μιλάει οι επόμενες 2 εβδομάδες θα σημάνουν το πολιτικό τέλος του Ερντογάν. Δεν αποκαλύπτει θέματα λόγω ιατρικού απορρίτου, νοηθεί ότι υπάρχει σοβαρό πρόβλημα στην υγεία του. Αυτό είναι ένα δεδομένο. Έχω τις δηλώσεις του, τις έχω καταχωρήσει. Όπου λέει ότι τις επόμενες 2 εβδομάδες θα έχουμε το πολιτικό τέλος του Ερντογάν. Έρχεται το πολιτικό τέλος. Ναι, μπορεί για να μην κατηγορηθεί ότι διαρρέει θέματα ιατρικού απορρίτου. Ναι. Μιλάει για πολιτικό τέλος χωρίς να προσδιορίζει πώς. Ναι. Αφήνει όμως να εννοηθεί ότι πρόκειται για σοβαρή κατάσταση της υγείας του, χωρίς να εκτίθεται ως γιατρός. Μάλιστα. Τώρα όλη αυτή η φημολογία, όλα αυτά τα οποία λέμε, τα δεδομένα τα οποία εσείς μας είπατε με τη σειρά, δεν θα επηρεάσουν την προεκλογική διαδικασία, πώς θα πάνε στις εκλογές? Ακούστε, υπάρχουν απόψεις που λένε ότι όταν πάσχει κάποιος μπορεί και να προκαλεί και τη συμπάθεια του. Να γίνεται πιο συμπαθής, ναι. Όμως κύριε Φιλιππακόπουλε, εδώ θα πρέπει να δουλέψουμε πάνω σε σενάρια. Μέχρι τώρα είχαμε 2 σενάρια. Κερδίζει ο Ερντογάν ή κερδίζει ο Ακιλισδάρογλου. Τώρα έχουμε και ένα τρίτο σενάριο, ΑΚΠ χωρίς Ερντογάν. Πρέπει να εργαστούμε πάνω σε αυτό. Η επόμενη μέρα θα είναι δύσκολη για το κόμμα αυτό, διότι υπάρχουν δελφίνοι και υπάρχει και ο οικογενειακός κύκλος του Ερντογάν. Είτε ο γιος του, είτε ο γαμπρός του, και δεν αναφέρομαι στον Μπαϊρακτάρ, αναφέρομαι στον πρώην Υπουργό Ενέργειας, ο οποίος λόγω της μεγάλης σύγκρουσης που είχε με το Σοηλού, αλλά και λόγω μιας απιστίας που έκανε στην κόρη του Ερντογάν, είναι αυτή τη στιγμή στο παρασκήνιο. Μάλιστα. Την επόμενη μέρα, αν ο Ερντογάν για κάποιο λόγο, είτε φυσικό το τρόπο, είτε δεν μπορεί να ασκήσει τα καθήκοντά του, εκλείψει από το ΑΚΠ, τότε νομίζω ότι θα έχουμε έναν πόλεμο εξουσίας που είναι πολύ δύσκολο, επειδή το κόμμα αυτό ήταν πρόσωποκεντρικό. Οι βασικοί συνιδρυτές του κόμματος σήμερα δεν είναι στο κόμμα. Τους έχει
Και έχει μείνει από τους ιδρυτές, έχει μείνει μόνο ο Ερντογάν. Έτσι είναι. Μόνο υπάρχει και ο Μπουλέντ Αρίντς, ο οποίος δεν έχει αξίωμα αυτή τη στιγμή, είναι στο κόμμα. Είναι, αλλά δεν έχει κάποιο αξίωμα, μάλιστα. Ναι, έχει κατηγορηθεί για σχέσεις με τον Γκουλέν, ο γαμπρός του συγκεκριμένα, ενώ κατηγορήθηκε κανονικά από τη δικαιοσύνη. Και πιθανότατα παραμένει επειδή έσωσε τον γαμπρό του. Άρα δεν υπάρχουν άτομα από τον αρχικό πυρήνα των ατόμων που ίδρυσαν, των λεγόμενων νεοτεριστών του πολιτικού Ισλάμ, που έφυγαν από το κόμμα του Νεσβετίν Ερμπακάν και ίδρυσαν το κόμμα Δικαιοσύνης και Ανάπτυξης. Δεν υπάρχουν παλιά στελέχη τα οποία θα μπορούσαν να διεκδικήσουν. Έχουμε διάφορους δελφίνους, αλλά εν πάση περιπτώσει τώρα χρειάζεται μια δουλειά πάνω σε αυτό το θέμα για να δούμε τι σημαίνει για το ΑΚΠ η μετά Ερντογάν εποχή και τι σημαίνει για την Τουρκία η μετά Ερντογάν εποχή. Αυτό ήθελα να ρωτήσω. Από εκεί και μετά θα δούμε τι σημαίνει για την Κύπρο και για την Ελλάδα η μετά Ερντογάν εποχή.